Δεύτερο φάουλ στο παιχνίδι. Ο Τσόφκα σηκώνει την μπάλα, η οποία δεν θα βγει, τώρα είναι κόρνερ. Μένουν λοιπόν οι Σλοβάκοι. Τσιπενίκ με 3-0. Ο Χαραλαμπίδης εκτελεί, έχει περάσει η μπάλα, δεν την ακούμπησε κανείς. Στεπανόφσκι. Γίνεται το σουτ και πέφτει ο Χιώτης, έχει ακουμπήσει νομίζω την μπάλα. Όχι, έχει πάει κατευθείαν έξω, είναι το πρώτο σουτ στο παιχνίδι. Το κάνει. Εδώ η κεφαλιά από τον Τζόρτζι, αλλά ήταν κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες. Με το Αποέλ. Για να δούμε εδώ την καλή παλιά για τον Ατόρνο που πέφτει και δεν δίνει τίποτα ο Ολλανδός. Ο Ατόρνο και οι οπαδοί του Αποέλ διαμαρτύρονται. Για τον Ατόρνο. Το μαρκάρισμα που έγινε εδώ από τον Πρότκα. Πέσει μπάλα, Θωμά. Φαίνεται να μην έχει βρει στα πόδια τον Ατόρνο, ο οποίος... Για να δούμε τον Μαρσίνιο. Πλησιάζει ο Μαρσίνιο. Δίνει στον Ατόρνο, τον δυσκολεύει λίγο, πρόλαβε. Κάνει σέντρα, μεγάλη ευκαιρία εδώ. Περνά και δεν αξιοποιείται. Χαραλαμπίδης σηκώνει την μπάλα. Ζόρζε, ευκαιρία. Το γκολ είναι κόρνερ. Δεν ήταν offside και το Αποέλ έχει απολέσει ένα σίγουρο γκολ εδώ στο 64. Βγήκε ο Μπουσαϊτίδης στο άκρο. Κάνει ωραίο κόψιμο της μπάλας. Στον Ατόρνο. Γυρίζει αυτός. Εύκολο για τον τερματοφύλακα Πουτνόσκι. Δίνει στον Πίντο που κάνει αμέσως τη σέντρα. Γίνεται λάθος. Να η ευκαιρία και τη χάνει ο Αίλτον. Περισσότερο γιατί ακούμπησε και ένας Σλοβάκος. Την τελευταία στιγμή έβαλε το πόδι του. Ωραία στον Μπουρσαϊτίδη. Η σέντρα είναι πίσω, Τρισκόφσκι, ανεβαίνει κεφαλιά, ένας παίκτης του Αποέλ χρειάζεται εκεί. Στην πλάτη του Μαρσίνιο που επιμένει, δεν ολοκληρώνει όμως ο Αίλτον. Κλέψιμο από τον Μωράης, έξυπνη πάσα, είναι μέσα ο Τρισκόφσκι, το σούτ είναι άστοχο. Στην κλειστή γωνία και αρκετά μακριά το σούτ του Σκοπιανού. Ο Χαραλαμπίδης εκτελεί. Να η ευκαιρία και χάνεται και αυτή. Πραγματικά είναι και άτυχο το Αποέλ, είναι και άτυχο. Ο Πουσαϊτίδης δίνει στον Χαραλαμπίδη. Καλή πάσα, Αίλτον, βγαίνει ο Πουτνόσκι κόρνερ. Πολύ μεγάλη ευκαιρία, πάρα πολύ Άλλη μεγάλη μια ευκαιρία ευκαιρία εδώ.